Παρακαλώ. Ναι, γεια σας, κυρία Κανάκη. Μάλιστα. Καλημέρα σας, ονομάζομαι Αμαντίν Μεχίλη. Με συνδέσαν από το γραφείο τύπου, φαντάζομαι, το 537. Έχετε καλέσει στη γραμματεία και θα συνδέσαν σε μένα που είμαστε στο γραφείο τύπου. Παρακαλώ, Ναι, τέλεια. Έχω κάνει μια έτσι, έχω ένα κανάλι στο YouTube και στο TikTok που αφορά εκπαιδευτικά ζητήματα, ονομάζεται Προσοχή Σχολείο. Και έχω ζητήσει μια συνέντευξη με την κυρία Υφυπουργό, την κυρία Μιχαηλίδου. Έχω στείλει και ένα email στο info@domna και θέλω να ρωτήσω πότε μπορούμε να την κάνουμε. Λοιπόν, μισό λεπτό να δω. Ωραία. Να δω λίγο να βρω το email σας. Ωραία. Λοιπόν, το έχω λάβει το email σας από αυτά που πρότεισαν τώρα από τις μέρες. Λοιπόν, είχαμε μια καθυστέρηση στο να τα λάβω γιατί καταλάβατε το στείλατε αρκετά νωρίς και σας ευχαριστούμε, αλλά με τις αλλαγές των θέσεων του Υπουργείου κτλ. Ναι. Είμαστε στο κομμάτι της προσαρμογής. Όσον αφορά τώρα τη συνέντευξη αυτή, θα πρέπει να τη δούμε το επόμενο διάστημα. Έτσι ώστε λίγο να ξεκινήσουν να τρέχουν τα θέματα της, γιατί ακόμα είμαστε στη φάση της προσαρμογής. Να έχουμε δηλαδή περισσότερο υλικό για να μπορέσει να βγει μια τέτοια συνέντευξη. Καταλάβατε. Αυτό τι σημαίνει, δηλαδή πότε. Αυτό σημαίνει, δεν μπορώ να ξέρω αυτή τη στιγμή περίπου. να σας το πότε μπορούμε. Ναι, οκ, το καταλαβαίνω. Με ποια έννοια, επειδή έχω δει το κανάλι σας και έχω δει και την προσπάθεια που κάνετε και όλα αυτά, βλέπω ότι ας πούμε η κυρία Κεραμέως με τις εκλογές απάντησε σε ένα βιντεάκι εφόλης της ύλης της παιδείας, προεκλογικό, που ήταν κάποιες ώρες, πολύ γρήγορο. Και οι υπόλοιποι άνθρωποι με τους οποίους έχετε κάνει κάποια συνέντευξη. Σε μένα εννοείται, γιατί σε μένα όχι, δεν απάντησε, δηλαδή τύπου τη βρήκα σε μια καφετέρια λόγω προεκλογικής εκδήλωσης και αυτό τυχαία. Εννοώ ότι σε τέτοιες συνεντεύξεις αντίστοιχες, σας το φέρνω σαν παράδειγμα. Βλέπω όμως εσείς ότι ασχολείστε με κάποιους ανθρώπους, αν δεν κάνω λάθος, επειδή έχω δει το YouTube σας, είναι με κάποια θέματα και ανθρώπους που ασχολούνται με την παιδεία. Ναι, που έχουν αρμοδιότητα πάνω στην παιδεία. Μπράβο. Ναι. Οπότε αυτό το θέμα σας το αναλύουν με βάση το αντικείμενό τους. Αυτό που προσπαθώ λοιπόν να σας πω δηλαδή είναι για να μην κάνουμε κάτι γρήγορο, γιατί π.χ. η προηγούμενη υπουργός είδατε ότι απαντούσε σε θέματα προεκλογικά. Το λέω για να βοηθήσω δηλαδή, και αυτό που ανεβάσετε εσείς ήταν ένα 5 λεπτό μικρό, δεν ήταν όσο ήταν η διάρκεια της εκπομπής σας. Σωστά. Ναι. Νομίζω το έχω δει σωστά. Ωραία. Σωστά. Λοιπόν, για να μην κάνουμε κάτι τέτοιο και να γίνει κάτι όπως κάνετε με τους αντίστοιχους καλεσμένους που να είναι μεγαλύτερη και πόλη της ύλης, θα πρέπει λίγο αυτό να το αφήσουμε για το επόμενο διάστημα για να υπάρχει μεγαλύτερη ανάλυση και υλικό. Μάλιστα. Γιατί καταλαβαίνετε, δεν θέλετε κάτι τέτοιο. Γι' αυτό ανέφερα πριν την κυρία Κεραμέως, δεν θα θέλετε κάτι τέτοιο να γίνει. Αν καταλαβαίνω σωστά, θέλετε κανονική συνέντευξη, σωστά. Ναι, όσο πιο καλή η συζήτηση, όσο πιο εκ του βάθους θα είναι, τόσο καλύτερα. Να είναι μια εκτενή αναφορά και να καλύψει τα θέματα της παιδείας. Ακριβώς. Μπράβο, γι' αυτό. Ωραία. Για να μην είναι λοιπόν αυτό το 4 5 λεπτό που είχατε κάνει με την κυρία Κεραμέως, αυτό θα πρέπει να το δούμε το επόμενο διάστημα. Για να υπάρχει ανάλυση. Δηλαδή τώρα να σας πούμε, τα σχολεία ανοίγουν. Ή ξεκινάμε χωρίς κενά, ή ξεκινάμε χωρίς καμία έλλειψη. Θα πρέπει εσείς, από ό,τι καταλαβαίνω, να έχετε επικεντρωθεί σε κάποια πιο ειδικά θέματα, όπως έχω δει. Γιατί όταν μου προωθήσαν το email προχθές, είδα κάποια 2-3 βίντεο που έχετε κάνει. Και αναλύετε τα θέματα σε περισσότερη διάρκεια. Οπότε θα πρέπει να το πούμε αυτό μετά από κάποιο εύλογο χρονικό διάστημα, ώστε να μπορέσουμε αυτά να τα αναπτύξουμε και να υπάρχει κάποια συγκεκριμένη ατζέντα. Τα στοιχεία σας τα έχουμε κρατήσει. Θα είμαστε σε επικοινωνία και θα ξαναμιλήσουμε. Εντάξει. Εγώ πάντως θα ξαναπάρω από τέλη Σεπτέμβρη που θα έχει γίνει μια αποστολή. Θα ξαναμιλήσουμε, να δούμε τι έχει προκύψει και από τα θέματα και πώς διαμορφώνεται η επικαιρότητα κτλ. Εντάξει. Εντάξει. Ευχαριστώ πολύ. Καλή σας μέρα. Γεια χαρά.